κύριε Σερετάκη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Να σας ευχαριστήσουμε που αποδεχτήκατε το κάλεσμά μας και να μπούμε αμέσως στο θέμα. Στη Γάζα δεν υπάρχει λέξη να αποτυπώνει αυτά που συμβαίνουν εκεί. Θέλουμε την άποψη του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος. Καταρχήν, αυτό που βλέπουμε σήμερα στη Γάζα είναι η τελική πράξη ενός δράματος που εξακολουθεί επί 75 χρόνια, 75 χρόνια κατοχής, σκληρής κατοχής, 75 χρόνια δολοφονιών, εκτοπίσεων, προσβολής της ανθρώπινης αξιοπρέπειας, 75 χρόνια που ένας λαός περίπτωσε του στοιχειώδους δικαιώματος του να έχει, να έχει μια πατρίδα. Από ένα κράτος που βομβαρδίζει διάκριτα σχολεία, ιδρύματα, νοσοκομεία, σπίτια, εκκλησίες, πομπές ασθενοφόρων. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν άρματα μάχης που περικυκλώνουν νοσοκομεία, λένε τα διεθνή πρακτορία, που χρησιμοποιεί απαγορευμένα όπλα, βόμβες ενεστόμουνου, βόμβες λευκού φωσφόρου, που εκτελεί με χτυπήματα ακριβίας δημοσιογράφους και οικογένειες, που οι στρατιωτικοί του ηγέτες χαρακτηρίζουν τους αντιπάλους του ως ανθρωπόμορφα ακτίνη, που οι υπουργοί του ζητούν οι Παλαιστίνοι να σταλούν στην Ιρλανδία ή την έρημο, που προτείνουν τη χρήση πυρηνικών ενάντια στα τέρατα της Γάζας, που ανοιχτά ομολογεί το στόχο να εκδιώξει εντελώς Παλαιστίνους από τη Γάζα, που αυτή τη στιγμή έχουμε αμολά τους παραστρατιωτικούς απροστάτευτες στον Παλαιστινιακό πληθυσμό και τη Δυτική Όχθη, που μετράει και σήμερα νεκρούς. Και σήμερα νεκρούς, που έχει οδηγήσει σε 500 τουλάχιστον χιλιάδες πολίτες δικούς του λόγω των συγκρούσεων να εκτοπιστούν από τις δικές τους εστίες επίσης στο εσωτερικό της χώρας. Αυτή λοιπόν η αστική τάξη του Ισραήλ και οι σύμμαχοί της, η ΗΠΑ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΝΑΤΟ και η ελληνική κυβέρνηση είναι οι δημοκράτες, και αυτός ο λαός ο οποίος μετράει χιλιάδες νεκρούς είναι ο τρομοκράτης. Πραγματικά αυτά τα οποία είπε στις δηλώσεις του ο κύριος Μητσοτάκης μετά την διακυβερνητική συνάντηση Ελλάδας-Κύπρου σήμερα στην Αθήνα, που βλέπει αγριότητα από την πλευρά των Παλαιστινίων, ίσως επειδή χτυπάνε με υπερβολικό κρότο πάνω στις βόμβες που πέφτουν και συγκινούν εκατομμύρια ανθρώπους που διαδηλώνουν από το Καπιτόλιο μέχρι τα πέρατα του κόσμου, είναι πραγματικά προκλητική. Είναι προκλητική η στάση της ελληνικής κυβέρνησης που έχει τις πλάτες και των άλλων κομμάτων και δημιουργεί σοβαρούς κινδύνους, γιατί εμπλέκει τη χώρα μας σε μια φωτιά η οποία εξαπλώνεται. Εξαπλώνεται και στη Μέση Ανατολή, εξαπλώνεται και προς τα βορρά, εξαπλώνεται και προς το νότο. Και όποιος δεν το βλέπει αυτό, δεν θέλει να τη φύγει. Μάλιστα. Τι λύση βλέπετε ή τι λύση όφιλε να δώσει η διεθνής κοινότητα σε αυτό το θέμα? Πρέπει πρώτα και κύρια σήμερα να σταματήσει η στρατιωτική επιχείρηση του Ισραήλ πάνω στον έμαχο πληθυσμό της Γάζας. Σήμερα. Πρέπει σήμερα να σταματήσει κάθε διευκόλυνση της ελληνικής κυβέρνησης που βάφει τα χέρια του ελληνικού κράτους με αίμα ενός άλλου λαού, κάτι που δεν το θέλει ο λαός μας, προς το κράτος δολοφόνο του Ισραήλ. Και πρέπει επιτέλους να δοθεί η λύση την οποία θέλουν οι λαοί στην περιοχή και ο Παλαιστινιακός λαός, τη συγκρότηση ενός ανεξάρτητου Παλαιστινιακού κράτους με βάση τις διεθνείς συμφωνίες, με βάση αυτό το οποίο προβλέπουν τα ψηφίνα του ΙΕ, με πρωτεύουσα Ανατολική Ιερουσαλήμ στα σύνορα του 67 και να ζήσει πλάι με πλάι με το λαό του Ισραήλ. Γιατί αυτή είναι η λύση. Αυτή είναι η λύση. Αλλιώς έχουμε αυτά που βλέπουμε. Έχουμε σήμερα στην Ελλάδα να ενεργοποιείται το ότι εκτός από το όριο προβοκάτιας στο οποίο συμβάλλει και οι υπηρεσίες του ελληνικού κράτους, λέω για τη σύλληψη και για τη σύλληψη του Παλαιστινίου διαδηλωτή, έχουμε τα φαινόμενα τα οποία βλέπουμε στις ΗΠΑ
να δέχεται μορφή βουλευτής. Βλέπουμε μέσα στο Ισραήλ να αποκλείονται από την Κνεσέτ βουλευτές Ισραηλοί, οι οποίοι, Ισραηλοί πολίτες, οι οποίοι αποδοκιμάζουν την κυβέρνησή τους, και αυτό πρέπει να σταματήσει. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Η στάση του Ισραήλ και των συμμάχων του και της ελληνικής κυβέρνησης, η στάση δηλαδή που εξυπηρετεί τα συμφέροντα των αστικών τάξεων στην περιοχή, την πληρώνουν όλοι οι λαοί. Το ότι η ελληνική κυβέρνηση δήθεν επικαλείται την άποψή της για συμμετοχή σε ανθρωπιστική βοήθεια, πώς το κρίνετε? Εμείς παρακολουθούμε τη συζήτηση που γίνεται, την συζήτηση που έγινε στο Παρίσι, που στην ουσία είναι μια... Βέβαια γίνεται μια συζήτηση τη στιγμή που ανά πεντάλεπτο σκοτώνονται δεκάδες, αν όχι εκατοντάδες, στη Γάζα. Μιλάμε για μια, με προκάλλει με την ειδήνια θεσπιστική βοήθεια, είναι μια επιχείρηση στήριξης του Ισραήλ. Όταν η Γάζα έχει μετατραπεί σε ένα απέραντο νεκροταφείο παιδιών. Γιατί πρέπει να μιλάμε, όταν είναι επί χάρτη, έχουν δημοσιωθεί σχέδια από το Ισραήλ στον τύπο, στο διεθνή και στο ελληνικό, που μιλάμε για εκτόπιση παντελώς του παλαιστινιακού πληθυσμού από τη Γάζα. Αυτό γίνεται. Και η ελληνική κυβέρνηση, από ό,τι φαίνεται, έχει συζητήσει αυτό το ενδεχομένο. Αυτό έχει καταγγελθεί από το ΚΚΕ. Σωστά. Κύριε Σερετάκη, να σας ευχαριστήσουμε ξανά πολύ για την αποδοχή του καλέσματός μας. Τα είπατε όλα. Τα είπατε κυριολεκτικά όλα. Είπαμε όλα, δεν έχουμε κάνει όλοι οι εργαζόμενοι, ο λαός Ελλάδας δεν έχει πει το τελευταίο λόγο. Πρέπει να τα κάνουμε και όλα, ώστε να σταματήσει αυτό το σφαγείο. Σωστά, πολύ σωστά. Καλό υπόλοιπο ημέρας να έχετε. Εάν θέλετε να συμπληρώσετε κάτι, ναι. Όχι, είναι καλό απόγευμα και καλή δύναμη. Έχουμε εβδομάδα πολυτεχνείου μπροστά, εβδομάδα στην οποία οι μνήμες του ελληνικού λαού από την, την αξία της διεθνούς αλληλεγγύης, αλλά και το πόσο πλήρωσε ο ελληνικός λαός, αυτούς οι οποίους ματοκυλάνε τους συμπεριαλιστές σήμερα, το λαό στην περιοχή, στη Μέση Ανατολή, πρέπει να αποτελέσει έναυσμα για να γίνουν ακόμα περισσότερα, να απεμπλακεί η χώρα μας από το σφαγείο και να σταματήσει η σφαγή κάτω στη Γάζα. Σωστά. Δεν μπορώ να αντέξω στον πειρασμό, όμως να πω και κάτι για τους γονιούς σας. Είστε γιος ανταρτοεπονίτη αγωνιστή της Εθνικής Αντίστασης. Ναι, είναι... ο πατέρας μου ήταν ανταρτοεπονίτης, ήταν πολιτικός καθοδηγητής της προδειγματικής δημιουργίας ΕΠΟΝ στο Τάγμα Βρετανίας Ελλάς, το Τάγμα Βρετανίας του Ελλάς, και το ελληνικό κράτος τον τίμησε για την αντιστασιακή δράση με 14 χρόνια φυλακή και εξόρια. Δυστυχώς, δυστυχώς. Και αυτά πρέπει σε κάθε ευκαιρία να τα υπενθυμίζουμε για να μαθαίνουν οι νεότεροι τι έχει τραβήξει τούτος ο λαός. Έτσι είναι. Έτσι. Σας απόγευμα. Γεια σας, γεια σας.